Γεια σας. Σας παρουσιάζουμε τα νέα ελληνικά ακριτικά ελαιόδειχτα Μύτος. Είναι κατασκευασμένα από παρθένο πολυεθυλένιο πρώτης ποιότητας. Η σύνθεση των πρώτων υλών που χρησιμοποιούνται για την κατασκευή του, μαζί με την μοναδική στην Ελλάδα νέα τεχνική πλέξης του νήματος, έχουν ως αποτέλεσμα ένα ελαιόδειχτο με απίστευτες αντοχές στον χρόνο και στην χρήση. Είναι πιστοποιημένα με UV για αντοχή στην ηλιακή ακτινοβολία και ιδιαίτερα στο μεσογειακό κλίμα. Στα άκρα τους έχουν ενισχυθεί με ενιαία φάσα 5 πόντων. Έχουν πυκνή πλέξη, με το νήμα να είναι δεμένο ξεχωριστά πάνω σε κάθε διπλό κόμπο. Έτσι δεν υπάρχει κίνδυνος χαλάρωσης και φθοράς από τυχόν σκισίματα. Τυχόν τρυπήματα μένουν σταθερά και δεν μεγαλώνουν. Όλη η διαδικασία παραγωγής είναι πιστοποιημένη με ISO και κάθε ελαιόδειχτο διαθέτει όλα τα απαραίτητα πιστοποιητικά αντοχής και καταλληλότητας για τρόφιμα. Η επιλογή των πρώτων υλών είναι πρώτης ποιότητας, εξασφαλίζοντας σταθερότητα στη δομή του νήματος για πολλά χρόνια, δίχως αλλοιώσεις από τις καιρικές συνθήκες. Η αλλοίωση του υλικού που συναντάμε σε αρκετά φθηνά ελαιόδειχτα αμφιβόλου ποιότητας και προέλευσης που κυκλοφορούν στην ελληνική αγορά ενέχουν τον κίνδυνο η αλλοίωση αυτή να περάσει στον καρπό που έρχεται σε επαφή με συνέπεια στην ποιότητα του τελικού προϊόντος μας. Τα ελαιόδειχτα Μύτος θα τα βρείτε σε 4 διαφορετικές πυκνότητες: 90, 100, 120 και 135 γραμμαρίων ανά τετραγωνικό μέτρο.